Έχασε ο Χόλμς από την άμυνα του Νουά. Διαμαρτύρεται ο Αταμάν έξαλα στον διαιτή. Πολύ κοντά του, βάζει τρίποντο Μήτρου Λόγκ. Συνεχίζει ο Αταμάν. Είναι μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Αποβάλλεται ο προπονητής του Παναθηναϊκού. Δέχτηκε αρχικά τεχνική ποινή, τώρα και στους τρεις διαιτητές ο Αταμάν για αυτή την τελευταία φάση με τον Χόλμς. Μέσα σε πανδαιμόνιο. Εδώ είναι η φάση. Υπάρχει επαφή με τον Νουά και η αντίδραση στη συνέχεια του προπονητή του Παναθηναϊκού την ώρα που έχει ευστοχήσει ο Μήτρου Λόγκ. Η κίνηση από τον Τσιμπούρη για την αποβολή με τις δύο γροθιές ψηλά. Συνεχίζει ο Ερκίν Αταμάν. Η τριάδα των διαιτών σε μια συζήτηση. Είναι κοντά τους και ο κύριος Κοντός από την πλευρά της ΚΑΕ Παναθηναϊκός. Ο Αταμάν θα φύγει στα αποδυτήρια. Οι διαιτές